Το καλοκαίρι τελειώνει. Είμαστε εδώ στον Άγιο Παύλο, εγώ η Γιάννα Κιβέρα, οι οποίες λείπουν τώρα, πήγαν να πάρουν ενόπνευμα για να καταφέρουμε να ανάψουμε τη φωτιά μας, για να φάμε σαν άνθρωποι επιτέλους. Ξέρω ότι φαίνονται μαύρα σκοτάδια εδώ, αλλά το τοπίο είναι μαγευτικό. Είναι πάρα πολύ ωραία. Περάσαμε ωραία, θα περάσουμε ακόμα καλύτερα. 3 τρελές γριές στον Άγιο Παύλο της Χαλκιδικής. Λίγο πριν ή λίγο μετά την Καλλικράτεια, δεν ξέρω ακριβώς. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Χαίρομαι που τις τελευταίες μέρες του καλοκαιριού τις περνάμε μαζί. Ελπίζω να έχουμε και άλλα καλοκαίρια. Ελπίζω να έχουμε και άλλα πολλά πραγματάκια. Γιατί σας αγαπώ πολύ πολύ και ήθελα να σας το πω με αυτό το βιντεάκι. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Αυτά. Ελπίζω να είμαστε για καιρό μαζί και να λέμε τις μαλακίες μας και τα άλλα τα πραγματάκια μας. Σας αγαπώ. Φιλάκια.